Ποιον είναι τούτο το παιδί που το κρατεί η Μαρία κι οι άγγελοι ψηλά υμνούν με θεία μελωδία. Δόξα στο λύτρωτη που ανυμνούν οι ουρανοί. Τρέξτε με μια πνοή στο βρέφος της Μαρίας. Τι θέλει τέτοιος ο βασιλιάς σε φάτνη να κοιμάται? Δεν είναι αυτός ο λύτρωτης που αμάρτωλοι ζητάτε? Τι πάθει στο σταυρό για σένα και για μένα? Δέχτηκε ο λύτρωτης το βρέφος της Μαρίας.